Η προσομοίωση δείχνει τη λειτουργία της θερμικής μηχανής Καρνό. Μια διάταξη ονομάζεται θερμική μηχανή αν μετατρέπει τη θερμότητα σε μηχανικό έργο. Βασικό μέρος της θερμικής μηχανής αποτελεί μια ποσότητα αερίου που υποβάλλεται σε κυκλική θερμική μεταβολή. Στην επιλογή βοήθεια δείχνεται η θεωρία της προσομοίωσης και περιγράφονται οι παράμετροι. Το αέριο στη μηχανή Καρνό υποβάλλεται σε 4 μεταβολές. Από την κατάσταση Α στην κατάσταση Β υποβάλλεται σε θερμική εκτόνωση. Από την κατάσταση Β στην κατάσταση Γ υποβάλλεται σε αδιαβατική εκτόνωση. Από την κατάσταση Γ στην κατάσταση Δ υποβάλλεται σε θερμική συμπίεση. Και από την κατάσταση Δ στην κατάσταση Α υποβάλλεται σε αδιαβατική συμπίεση. Στο μενού των παραμέτρων μπορούμε να επιλέξουμε την θερμοκρασία της κατάστασης Α, τον όγκο που έχει το αέριο στην κατάσταση Α, τον όγκο που έχει το αέριο στην κατάσταση Β, τη θερμοκρασία που έχει το αέριο στην κατάσταση Γ και τον αριθμό των γραμμομορίων του αερίου. Επίσης μπορούμε να μεταβάλουμε την ταχύτητα της προσομοίωσης. Δείχνεται η λειτουργία της μηχανής Καρνό. Το αέριο υποβάλλεται σε θερμική εκτόνωση σταθερής θερμοκρασίας 540 βαθμών Κέλβιν. Αυξάνεται ο όγκος του. Στο διάγραμμα πίεσης όγκου δείχνουμε την αντίστοιχη μεταβολή. Το αέριο στη συνέχεια υποβάλλεται σε αδιαβατική εκτόνωση. Στον πίνακα των αποτελεσμάτων δείχνονται οι τιμές των μεγεθών της μεταβολής, του όγκου, της θερμοκρασίας, της πίεσης. Στη συνέχεια το αέριο από την κατάσταση Γ στην κατάσταση Δ υποβάλλεται σε θερμική συμπίεση. Που είναι ισόθερμη. Το βέλος της δύναμης F αντιστοιχεί στην πίεση που ασκείται στο αβαρές έμπολο που φράσει το αέριο. Και τέλος το αέριο υποβάλλεται σε αδιαβατική συμπίεση από την κατάσταση Δ στην αρχική κατάσταση Α. Στον πίνακα των αποτελεσμάτων δείχνονται επίσης η μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας από μία κατάσταση στην επόμενη. Το έργο από τη μία κατάσταση στην επόμενη, καθώς και η θερμότητα που προσλαμβάνεται ή αποβάλλεται από τη μία κατάσταση στην επόμενη. Υπολογίζεται επίσης ο συντελεστής απόδοσης της θερμικής μηχανής, ε.
επαναλαμβάνουμε την προσομοίωση με μεγαλύτερη ταχύτητα προσομοίωσης. Στον δεξιό κάτω πίνακα υπολογίζεται ο όγκος του αερίου στην κατάσταση Γ. Μπορούμε να αποκρύψουμε ή να εμφανίσουμε τους πίνακες μπορούμε να διακόψουμε ή και να συνεχίσουμε την προσομοίωση. Επίσης μπορούμε να αποκρύψουμε ή να εμφανίσουμε τον πίνακα των αποτελεσμάτων.